πλησιάζει σε λίγες ημέρες το παιχνίδι του ΟΦ στο πρωτάθλημα με την ΑΕΚ στο Ολυμπιακό Στάδιο και μπήκαμε και σε μια ευρωπαϊκή εβδομάδα. Θα έχουμε την ευκαιρία να πάρουμε ένα σύντομο σχόλιο από τον παλέμαχο ποδοσφαιριστή της ΑΕΚ αλλά και άλλων ομάδων, βεβαίως τον Δημήτρη Πίτα, ο οποίος είναι μόνιμος κάτοικος Χανίων. Κύριε Πίτα, καλησπέρα από το Ηράκλειο και την Κρήτη TV. Καλησπέρα και καλησπέρα στους τηλεθεατές σας. Είναι μια ευρωπαϊκή εβδομάδα καταρχάς και βεβαίως η ΑΕΚ έχει μπροστά της ένα παιχνίδι με την αγγλική Λέστερ που είναι το δυσκολότερο στον όμιλό της θεωρητικά. Πιστεύω ότι έχουν καταλάβει ότι είναι δύσκολα τα παιχνίδια. Νομίζω ότι πρέπει να βελτιωθεί πάρα πολύ για να μπορείς να αντιμετωπίσει τη Λέστερ. Θα πρέπει να υπερβάλλει τον εαυτό της για να μπορείς να πάρει ένα θετικό αποτέλεσμα. Βέβαια είναι η καλύτερη ομάδα του ομίλου. Τώρα από εκεί πέρα έκανε μια κακή αρχή που δεν έπρεπε να την κάνει, θα μπορούσε να την αποφύγει. Αλλά έχει μπροστά μας τον χρόνο να μπορούσε να διορθώσει. Αρκεί να πιστέψουν ότι μπορούν να περάσουν από μόνο γύρω. Mm-hmm. Βεβαίως απόψε έχουμε την αναμέτρηση του Ολυμπιακού στο Πόρτο και αυτό είναι δύσκολο παιχνίδι. Σίγουρα όμως για τον Ολυμπιακό, αν πάρει ένα θετικό αποτέλεσμα, θα είναι βήμα ακόμα και για την πρόκριση. Εννοείται. Το άγχος τώρα στην προκειμένη περίπτωση το έχει Πόρτο. Διότι έχει χάσει το πρώτο παιχνίδι. Ο Ολυμπιακός είναι σε καλή κατάσταση από ό,τι τον είδα εγώ και στο παιχνίδι που παίξαμε. Mm-hmm. Με τη Μαρσέιγ, αλλά νομίζω ότι βέβαια είναι δύσκολο το παιχνίδι. Οτιδήποτε θετικό αποτέλεσμα θα μπορέσει να τον βοηθήσει ώστε να κοιτάξει κατάματα μετά και την πρόκριση. Και βεβαίως υπάρχει και το παιχνίδι του ΠΑΟΚ στην Ισπανία με τη Γρανάδα. Μπορεί να είναι άσημη ομάδα θεωρητικά, αλλά δεν πάβει να είναι ισπανική ομάδα. Η Γρανάδα αυτή τη στιγμή σε φοβερή κατάσταση. Είναι πάρα πολύ καλή ομάδα. Είναι μέσα στις 4-5 καλύτερες ισπανικές και είναι πάρα πολύ δύσκολη όπως η έδρα του ΠΑΟΚ. Και νομίζω ότι και εκεί πέρα είναι, θα πρέπει να υπερβάλλει αυτό το ΠΑΟΚ για να μπορέσει να πάρει το 15. Η Γρανάδα είναι πάρα πολύ καλή ομάδα. Σωστά, το έδειξε κερδίζοντας και τη Σεβίλη. Τώρα για το παιχνίδι της Κυριακής στο πρωτάθλημα, ΑΕΚ ΟΦΗ, δύο ομάδες που σίγουρα παίζουν καλό ποδόσφαιρο, αυτό μας έχουν συνηθίσει. Ο ΟΦΗ θέλει σίγουρα να πάρει και θετικά αποτελέσματα, καθώς και λόγω διαιτησίας έχασε το παιχνίδι στην Τρίπολη από τον Αστέρα. Η ΑΕΚ πήρε οξυγόνο με την νίκη στα Γιάννενα. Πώς βλέπετε το παιχνίδι αυτό? Είναι ένα δύσκολο παιχνίδι τώρα και για την ΑΕΚ και για τον ΟΦΗ. Η ΑΕΚ θα πρέπει να κερδίσει για να μπορέσει να διατηρηθεί μπροστά για να είναι κοντά με τον Ολυμπιακό. Απ' την άλλη, ο ΟΦΗ χρειάζεται να πάρει ένα αποτέλεσμα για να μπορέσει να επιτερωθεί λίγο το ηθικό του, μιας και έχει χάσει τώρα το προηγούμενο παιχνίδι. Είναι βέβαια δύσκολο παιχνίδι. Δεν σημαίνει τώρα και για τον ΟΦΗ οτιδήποτε. Έχει δημιουργήσει μια πολύ καλή ομάδα. Έχει πολύ καλές υποδομές. Αξίζει ο κόπος, δηλαδή αυτό που κάνουν τώρα και στο ΟΦΗ. Μιλάω εγώ και με παλιούς παίχτες και γίνεται μια πολύ καλή προσπάθεια ώστε για να μπορέσει να ξεφύγει από τα ελληνικά δεδομένα. Εύχομαι να παιχτεί ένα καλό παιχνίδι τώρα την Κυριακή. Και εντάξει, εγώ θέλω να κινήσει βέβαια, αλλά και ο ΟΦΗ τώρα, αν μπορέσει να πάρει καλό αποτέλεσμα, θα ήταν καλό για αυτόν. Mm-hmm. Και σίγουρα περιμένετε από την ΑΕΚ να. Στη συνέχεια να κυνηγήσει και τους στόχους όπως κάνει κάθε χρόνο, όπως θέλει να κάνει κάθε χρόνο. Κοίτα, αυτή τη στιγμή η ΑΕΚ έτσι όπως είναι αγωνιστικά, δεν νομίζω ότι μπορεί να διεκδικήσει με αυτή τη λογική. Πρέπει να δείξει μια σταθερότητα στην απόδοσή της, να μπορέσει να πάρει ορισμένα παιχνίδια τα οποία θα πρέπει να τις σιγά σιγά να παίζουν και λίγο ποδόσφαιρο καλύτερο. Να κατασταλάξει ο προπονητής σε μια δεκάδα που θα μπορέσει να την ομάδα την προχωρήσει καλύτερα. Έχει βέβαια παίχτες. Ωραία. Από εκεί και πέρα θα δούμε τώρα τι μπορεί να κάνουμε. Κύριε Πίτα, θα έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε και από κοντά στο Ηράκλειο. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ για αυτή τη συνέντευξη. Και εγώ ευχαριστώ πολύ και εύχομαι σε όλο τον κόσμο να έχει υγεία. Να είστε καλά. Να είστε καλά κι εσείς.